Κύριε Δανίδη, είναι άλλος υπουργός ο κύριος Χρυσοχοΐδης σήμερα από αυτούς που ήταν κατά το παρελθόν στο ίδιο. Εντάξει, με το ίδιο χαρτοφυλάκιο. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης έχει δώσει δείγματα γραφής πολλές φορές και θα έλεγα ότι το βασικό ζήτημα είναι ότι έχουμε μια αλλαγή πολιτικού κλίματος. Δεν βρισκόμαστε στο 2007 ούτε στο 2008, είμαστε στο 2019 με μια διακηρυγμένη από την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας πολιτική, η οποία προϋποθέτει την ένταση της καταστολής για να περάσει την αντιδραστική της πολιτική σε μια σειρά ζητήματα. Γιατί ένα το κρατούμενο είναι το γεγονός ότι πρέπει να καταδικαστεί απερίφραστα και η ένταση της καταστολής και με αφορμή το κουκάκι, και το γεγονός ότι ακόμα και μια σειρά αστικοί νόμοι δεν τηρούνται, δεν γίνονται σεβαστοί, που έχει να κάνει και με τα ζητήματα του ασύλου, της κατοικίας. Όμως εδώ έχουμε κάτι πολύ παραπέρα, γιατί χρειάζεται να μπει και στην κουβέντα αφενός η πλευρά που συνδέεται με την αξιοποίηση νέων όπλων, που παίζουμε με τις λέξεις. Κυριολεκτικά παίζουμε με τις λέξεις, αν είναι πλαστικές μπάλες, λες και είναι χιονόμπαλες, ή αν είναι ελαστικές. Και είναι πολύ σοβαρό αυτό το ζήτημα, πάρα πολύ σοβαρό. Και για τη γνώμη μας πρέπει να αποσυρθούν αυτά τα όπλα, όπως πρέπει να αποσυρθούν τα χημικά από την περικαταστολή των διαδηλώσεων. Όπως φυσικά, κατά τη γνώμη μας, δεν έχει κανένα νόημα ύπαρξη, δεν έχουν κανένα νόημα ύπαρξη τα ΜΑΤ, τα οποία ο κύριος Τσίπρας θα τα διέλυε κιόλας. Αλλά η ουσία είναι αυτή. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια ένταση της καταστολής, η οποία πρέπει να καταδικαστεί και πρέπει να σταματήσει εδώ και τώρα. Σας ρωτήσω ένα το κρατούμενο. Ένα δεύτερο. Αυτό δεν είναι άσχετο με το γεγονός, με όλη αυτή την κουβέντα που άνοιξε τις τελευταίες μέρες για το ζήτημα και της απεργίας, της γνωστής απεργίας που έγινε και της ταλαιπωρίας των πολιτών της Αθήνας. Και να σας πω και κάτι. Στο μετρό το πήγατε τώρα. Το πήγα στο μετρό γιατί ο κύριος Μητσοτάκης χθες στο βήμα του ΣΕΒ, και μάλιστα ο πρόεδρος του ΣΕΒ είπε ότι ακούγεται μουσική στα αυτιά μου αυτά που λέτε, κύριε Μητσοτάκη, άνοιξε τη συζήτηση για την περιστολή, για το ζήτημα των συγκεντρώσεων και των διαδηλώσεων στο κέντρο της Αθήνας. Κοιτάξτε, πρόκειται για πολύ επικίνδυνη κλιμάκωση της τουρκικής επιθετικότητας, η οποία πρέπει, κατά τη γνώμη μας, και είναι λογικό, ο κόσμος το βλέπει δηλαδή, να συνδεθεί με το γεγονός με την ευρύτερη εικόνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο και τις κόντρες που υπάρχουν. Είναι πολύ επικίνδυνο, και εμείς το θέτουμε ούτως ή άλλως ακόμα από το 2017, το ζήτημα ότι οδεύουμε και συζητιέται ακόμα πιο ανοιχτά το ζήτημα της συνεκμετάλλευσης. Συνεκμετάλλευση σημαίνει υποχώρηση από τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας μας. Ένα το κρατούμενο, ένα δεύτερο. Δεν μπορούμε να συζητάμε για αυτό το πράγμα αν δεν βάλουμε στο επίκεντρο το θέμα του ΝΑΤΟ. Και το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει παραχωρήσει μια σειρά βάσεις. Προχθές, αποκαλυπτικό δημοσίευμα του Ριζοσπάστη μιλάει, ουσιαστικά ανοίγει άλλη μια φορά τη συζήτηση, η οποία δεν διαψεύτηκε ούτε από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ούτε και από την προηγούμενη, για το θέμα της μεταφοράς πυρηνικών από το Ινσερλίκ στην Πάτρα. Κυρία, είναι πολύ κρίσιμο αυτό το ζήτημα, και αυτό εμείς λέμε αποχώρηση εδώ και τώρα από τον ΝΑΤΟ.